Πολύ χαίρομαι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στη Βοστόνη. Καλώς σας χαρούμενοι που σας έχουμε. Και θα ήθελα να σας κάνω μερικές ερωτήσεις. Λοιπόν, καταρχάς, θα μπορούσατε να μοιραστείτε μαζί μας το πώς προετοιμάζεστε ως καλλιτέχνη και ερμηνεύτρια πριν από μια συναυλία, αλλά και γενικότερα πριν από μια δουλειά, μια καινούργια συνεργασία? Πάρα πολύ ωραία ερώτηση. Ομολογώ ότι δεν μου την έχει κάνει κανείς. Λοιπόν, η προετοιμασία είναι σαν να προετοιμάζεται ένας αθλητής για τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Υπάρχει πολλή ευαισθησία, υπάρχει αυτοσυγκέντρωση, υπάρχει ένα focus σε αυτό που πάει να γίνει, ψυχήτε και σώματι. Όσον αφορά τον εαυτό μου όλα αυτά τα χρόνια, η προετοιμασία λοιπόν μπορεί να διαρκεί από 6 μήνες μέχρι και 1,5 χρόνο. Στη συγκεκριμένη περίπτωση με τον Στέφανο Κορκολί, τον οποίο θαυμάζω για το ταλέντο του, για τον τρόπο που παίζει, μας πήρε περίπου γύρω στους 6 μήνες να δεθούμε, να γίνουμε σαν ομάδα, να γίνει η προέκταση της φωνής και εγώ η προέκταση του πιάνου, και μέσα από αυτή την συνεργασία και μέσα από την τριβή της καθημερινότητος πιστεύω ότι βγαίνει ένα συγκλονιστικό αποτέλεσμα. Όταν δύο άνθρωποι σε μια συγκεκριμένη στιγμή της ζωής τους βρίσκονται κάτω από την επίρρεια της μέθης της μουσικής, νομίζω ότι γίνονται συγκλονιστικά πράγματα. Βρεθήκαμε λοιπόν με τον Στέφανο την ίδια στιγμή να θέλουμε να εκφραστούμε απλά, λιτά, με πολλή ευαισθησία, με πολλή αγάπη και πάνω απ' όλα έχοντας σαν τίτλο «Ζήτω η μουσική». Κάναμε άπειρες πρόβες, πειράξαμε εντός εισαγωγικών τα κομμάτια, τα πιο παλιά, τα πιο καινούργια, και το πείραμα, γιατί βέβαια εδώ έχουμε ήδη διανύσει σχεδόν 1,5 χρόνο που παίζουμε αυτό το ρεσιτάλ. Ξεκινήσαμε από την Κύπρο, παίξαμε στην Αθήνα, παίξαμε σε διάφορες συναυλίες και με πολύ μεγάλη χαρά είμαστε εδώ στη Βοστόνη. Έχουμε δεθεί λοιπόν πάρα πολύ. Υπάρχουν πολλά όμορφα στοιχεία μέσα στην παράσταση. Δεν θα τα πω βέβαια τώρα γιατί θα χάσει και την έκπληξη η στιγμή, αλλά νομίζω ότι είμαι υπέρ της δύναμης της γροθιάς και όχι υπέρ της δύναμης του δάχτυλου. Και πάντα μου αρέσει να δίνω το maximum των δυνατοτήτων μου, όπως το ίδιο απαιτώ και από τους συνεργάτες μου. Δεν είναι απλή ιστορία το να καταθέτεις ή να παρουσιάζεις μια παράσταση, όσο απλό και αν φαίνεται πάνω στη σκηνή. Απαιτεί κόπο, υδρότα, ξενύχτια, αγωνία, ένταση, πάθος, αλλά από πάντων με έναν απέραντο έρωτα σε αυτό που λέγεται μουσική, σε αυτό που λέγεται τραγούδι. Μάλιστα, όμορφα. Το αποκαλέσατε πείραμα, αυτό που κάνετε με τον Στέφανο Κορκολί. Ναι, έχει αυτοσχεδιασμό μέσα? Πολύ. Έχει αυτοσχεδιασμό, ωραία. Πολύ. Κινείται βέβαια σε ένα πλαίσιο προετοιμασίας, αλλά η κάθε βραδιά είναι εντελώς διαφορετική. Παίζει ρόλο το κοινό, παίζει ρόλο και το πώς εμείς εισπράττουμε τη βραδιά, παίζει ρόλο το θέατρο, παίζει ρόλο ακόμα και η ατμόσφαιρα και το τοπίο που βλέπουμε. Ξέρετε, είναι όλα σε μια λεπτή κλωστή. Ισορροπούν υπέροχα όλα αυτά τα πράγματα και μπαίνουν μετά και γίνονται όλα νότες, γίνεται μουσική, γίνεται παίξιμο, γίνεται συναίσθημα. Ακριβώς. Ωραία, πολύ όμορφα. Από πού πηγάζει η έμπνευσή σας, κυρία Πρωτοψάλτη? Η έμπνευσή μου δεν πηγάζει από κάτι συγκεκριμένο. Επί της ουσίας πηγάζει μέσα από την ίδια τη ζωή. Πηγάζει από τον έρωτα, πηγάζει από το πάθος, πηγάζει, φαντάζομαι, από τον εαυτό μου από πάρα πολύ παλιά, από όσο μπορώ να θυμηθώ, δηλαδή ήμουν σχεδόν 7 χρονών, όταν ένιωθα την ανάγκη να εκφραστώ μέσα από τη μουσική, και θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά στο σπίτι μας στην Καλιθέα, στην Αθήνα, έπαιρνα από μία φαρμακαποθήκη που ήταν δίπλα στο σπίτι, κάτι τεράστια βαρέλια χάρτινα, με 1000 ζόρια, και τα ανέβαζα σε μία ταράτσα του σπιτιού και έμπαινα μέσα και τραγουδούσα.
Αυτό βέβαια σημαίνει ότι μου άρεσε το έκο που έβγαζε το Βαρέλι. Βέβαια υπήρχαν κραδασμοί στην οικογένεια γιατί όλοι ήταν γιατροί, χειρούργοι και λοιπά. Και εγώ ήμουν, ας πούμε, το μαύρο πρόβατο της οικογένειας. Βέβαια τώρα όλοι είναι υπερήφανοι, αλλά μέχρι να τους πείσω πέρασαν έτσι διάφορες εκρήξεις. Αλλά εντάξει, σημασία έχει ένας άνθρωπος και εγώ νιώθω ευτυχής που σε αυτή τη ζωή που διανύω μπόρεσα και έκανα και κατέθεσα ακριβώς αυτό που ήθελα, για αυτό που ήμουν γεννημένη. Ευλογώ το Θεό που μου έδωσε αυτά τα 2 εκατοστά, τα 2 πολύτιμα εκατοστά, που είναι επί της ουσίας το μόνο μου σοβαρό περιουσιακό στοιχείο, που είναι οι φωνητικές μου χορδές. Έτσι απλά ξεκίνησαν τα πράγματα και φτάσαμε μέχρι εδώ. Μάλιστα. Μία πιο ειδική ερώτηση. Φαίνεται πως η μακρόχρονη συνεργασία σας με τη Λίνα Νικολακοπούλου σας έχει καλύψει απόλυτα σε καλλιτεχνικό επίπεδο. Θα μπορούσατε να μας μιλήσετε λίγο γι' αυτό? Η Λίνα Νικολακοπούλου είναι μία ποιήτρια. Είναι ένα κεφάλαιο στην ελληνική μουσική. Νιώθω πολύ τυχερή και πολύ ευτυχής που μπόρεσα και συνεργάστηκα και συνεργάζομαι ακόμα, και μάλιστα σας δίνω και μια πληροφορία που καν στην Ελλάδα δεν το ξέρουν ακόμα. Στο καινούργιο CD που δουλεύουμε τώρα με τον Στέφανο Κορκολή, τα 3/4 των στίχων θα είναι της Λίνας. Μετά από ένα, ας το πούμε, με μια ανάπαυλα που κάναμε τα 4 τελευταία χρόνια που δεν δουλέψαμε μαζί, ξαναβρισκόμαστε. Η Λίνα Νικολακοπούλου είναι μια σχολή από μόνη της. Έχει αφήσει δικό της στίγμα, δικό της αποτύπωμα, έχει έναν μοναδικό τρόπο που περιγράφει τη ζωή, ένα μοναδικό τρόπο που μας ταξιδεύει στον χρόνο, μέσα σε εποχές, σε μήνες. Είναι μοναδική.